Εκλεκτέ, σταμάτα ό,τι κάνεις τώρα, γιατί όσα πρόκειται να πω στα επόμενα δευτερόλεπτα θα εξηγήσουν ακριβώς γιατί νιώθεις εκείνο το περίεργο σφίξιμο στο στήθος όταν σκέφτεσαι ένα συγκεκριμένο άτομο της ζωής σου. Δεν είσαι παρανοϊκός. Δεν υπερβάλλεις. Δεν επινοείς πράγματα. Μια πνευματική παγίδα στήθηκε εναντίον σου τις τελευταίες εβδομάδες και ένα κοντινό σου πρόσωπο, κάποιος που σου χαμογελάει κατάμουτρα, κάποιος που αποκαλείς φίλο, συγγενή ή σύντροφο, βρίσκεται στο επίκεντρο αυτής της ενέδρας. Και το χειρότερο, η τελική επίθεση ετοιμάζεται όσο εσύ με βλέπεις. Οι μεταμφιεσμένοι εχθροί σου ξέρουν ότι ξύπνησες. Αντιλήφθηκαν ότι άρχισες να βλέπεις. Και τώρα, πανικόβλητοι, προσπαθούν να καταφέρουν το τελευταίο χτύπημα προτού γίνεις άτρωτος. Αν έφτασες ως εδώ στο βίντεο, δεν ήταν τυχαίο. Ήταν πνευματική εντολή. Και μέχρι το τέλος αυτού του μηνύματος θα λάβεις την επιβεβαίωση, τον χάρτη και το όπλο για να απενεργοποιήσεις αυτή την παγίδα, να προστατεύσεις την ενέργειά σου και να περάσεις αυτή την τελική δοκιμασία που χωρίζει όσους ζουν για πάντα μικροί από εκείνους που καλούνται σε μια αποστολή που κάνει τον ουρανό να κινείται. Άκου με προσοχή, εκλεκτέ. Εκείνο το συναίσθημα που έχεις όταν αυτό το άτομο πλησιάζει, εκείνο το κόμπο στο στομάχι χωρίς λόγο, εκείνη η βαριά σιωπή που πέφτει στο χώρο όταν μπαίνει στο δωμάτιο, εκείνη η σκέψη που έρχεται από το πουθενά και σου λέει «Προσοχή». Τίποτα από αυτά δεν είναι σύμπτωση. Τίποτα από αυτά δεν είναι υπερβολή. Τίποτα από αυτά δεν είναι φαντασία. Αυτό ονομάζεται πνευματική διάκριση και είναι το πιο σπάνιο και πολυτιμότερο χάρισμα που κουβαλάει η ψυχή σου. Εσύ είσαι υφασμένος από διαφορετική ύλη. Αντιλαμβάνεσαι στρώσεις που οι άλλοι δεν αντιλαμβάνονται. Νιώθεις προθέσεις πριν από τις πράξεις. Διαβάζεις ενέργειες πριν από τις λέξεις. Και ακριβώς γι' αυτό το άτομο άλλαξε συμπεριφορά απέναντί σου. Το πρόσεξες, δεν το πρόσεξες. Εκείνο το βλέμμα που έγινε διαφορετικό. Εκείνος ο έπαινος που ήρθε με μια σταλιά δηλητήριο. Εκείνη η ερώτηση που φαινόταν αθώας αλλά στην πραγματικότητα ήταν μια ανίχνευση για να ανακαλύψει πόσα ήδη ξέρεις, πόσο έχεις ήδη μεγαλώσει, πόσο έχεις ήδη ελευθερωθεί. Σε παρακολουθεί τώρα. Όχι αύριο. Όχι την επόμενη εβδομάδα. Τώρα. Και κάθε φορά που μοιράζεσαι ένα σχέδιο, ένα όνειρο, μια νίκη, μια ευαλωτότητα, αυτό το άτομο το αρχιοθετεί, το αποθηκεύει, το μετράει, γιατί στην πραγματικότητα ποτέ δεν ήταν στο πλευρό σου ως φίλος. Ήταν στο πλευρό σου ως θεατής, περιμένοντας την κατάλληλη στιγμή να δράσει. Και αυτή η στιγμή πλησιάζει. Πρόσεξε, γιατί το σύμπαν δεν σου έδωσε αυτή τη διαίσθηση τυχαία. Σου την έδωσε επειδή ξέρει ότι είσαι αρκετά δυνατός για να δεις την αλήθεια. Πολλοί άνθρωποι ζουν ολόκληρη τη ζωή τους τυφλοί, σκοντάφτοντας τους ίδιους ψεύτικους φίλους, απογοητευόμενοι από τα ίδια οικεία πρόσωπα, χωρίς ποτέ να κατανοήσουν το μοτίβο. Εσύ όχι. Εσύ επιλέχθηκες για να βλέπεις. Και το να βλέπεις πονάει. Το να βλέπεις απομονώνει. Το να βλέπεις αλλάζει τα πάντα. Αλλά το να βλέπεις σώζει κιόλας. Το να βλέπεις είναι η διαφορά ανάμεσα στο να συνεχίζεις να αποστραγγίζεσαι για χρόνια ή να κόψεις τον ομφάλιο λόρο σήμερα. Και αν με παρακολουθείς τώρα, είναι γιατί αυτή η ώρα έφτασε για σένα. Αυτό το άτομο είτε είναι συγγενής εξαίματος, είτε εκείνος ο παιδικός φίλος, είτε εκείνος ο συνάδελφος που πάντα σε υποστήριζε, είτε εκείνος ο σύντροφος που ορκίζεται αιώνια αγάπη, βρίσκεται στο πνευματικό σου ραντάρ για κάποιο λόγο. Και το να αγνοήσεις αυτή την προειδοποίηση, εκλεκτέ, είναι σαν να σβήνεις το συναγερμό πυρκαγιάς ενώ το σπίτι καίγεται. Τώρα ας περάσουμε στα σημάδια, γιατί δεν φτάνει να νιώθεις. Πρέπει να αναγνωρίζεις. Πρέπει να ονομάζεις. Πρέπει να αποδέχεσαι αυτό που βρίσκεται μπροστά στα μάτια σου, ακόμα κι αν πονάει, ακόμα κι αν γκρεμίζει την όμορφη εικόνα που έχεις χτίσει για αυτό το άτομο. Πρώτο σημάδι, τα περίεργα λόγια. Εκείνο το σχόλιο που βγαίνει από το στόμα της και σε κάνει να νιώθεις άβολα, αλλά προσπαθείς να το εξορθολογήσεις λέγοντας «Α, δεν το εννοούσε αυτό». Ναι, το εννοούσε. Chosen one, όταν κάποιος μιλάει με δηλητήριο, ακόμα κι αν είναι μεταμφιεσμένο σε αστείο, είναι γιατί το δηλητήριο κυκλοφορεί ήδη μέσα του. Το στόμα απλώς παραδίδει ό,τι ζυμώνεται στην καρδιά. Δεύτερο σημάδι, οι μικρές συμπεριφορές.
Εκείνη η καθυστέρηση που δεν συνέβαινε πριν. Εκείνη η ύποπτη λησμονιά σημαντικών ημερομηνιών. Εκείνο το «δεν είδα το μήνυμά σου» όταν τον χρειαζόσουν. Εκείνη η στρατηγική απουσία στις στιγμές που η δική σου παρουσία έλαμπε υπερβολικά. Τρίτο σημάδι. Η σωματική δυσφορία. Το σώμα σου είναι ένα μαντίο, chosen one. Δεν λέει ψέματα. Αν νιώθεις το στήθος να σφίγγεται, το στομάχι να ανακατεύεται, τον ώμο να τεντώνεται όταν εμφανίζεται αυτό το άτομο, αυτό είναι το νευρικό σου σύστημα που ουρλιάζει ό,τι το μυαλό σου ακόμα προσπαθεί να αρνηθεί. Και εδώ είναι το πιο σοβαρό μέρος. Αυτό το άτομο δεν θέλει να σε δει σπασμένο στο έδαφος, γιατί ένας σπασμένος εσύ είναι αναποτελεσματικός γι' αυτό. Αυτό που θέλει είναι να σε βλέπει αρκετά λειτουργικό ώστε να συνεχίζεις να δίνεις, αλλά ποτέ αρκετά ισχυρό ώστε να ξεφύγεις. Θέλει την ενέργειά σου, θέλει την ηρεμία σου, θέλει τον χρόνο σου, θέλει τις ιδέες σου, θέλει την πρόοδό σου, όχι για να τη γιορτάσει μαζί σου, αλλά για να την αντιγράψει, να τη σαμποτάρει ή να την υποβαθμίσει. Κοιτάζει τη ζωή σου όπως κοιτάζει κανείς μια φρουτιέρα, παίρνοντας ό,τι τον ενδιαφέρει, αφήνοντας ό,τι περισσεύει. Και όσο εσύ νομίζεις ότι βρίσκεσαι σε μια σχέση ανταλλαγής, εκείνος βρίσκεται σε μια σχέση εξόρυξης. Αυτή είναι η φύση του μεταμφιεσμένου νάρκισσου, του ψεύτικου φύλου, της τοξικής σύνδεσης. Και το πιο τρομακτικό είναι ότι δεν θα σταματήσει μόνος του. Θα συνεχίσει, γιατί η καλοσύνη σου είναι το καύσιμό του. Και κάθε φορά που συγχωρείς, κάθε φορά που καταλαβαίνεις, κάθε φορά που δίνεις μια ακόμα ευκαιρία, γεμίζεις κυριολεκτικά το ρεζερβουάρ της δικής σου καταστροφής. Chosen one, γι' αυτό προετοίμασα το Mission Stellar για σένα. Επειδή ξέρω ότι δεν έφτασες εδώ από περιέργεια, έφτασες γιατί η ψυχή σου ουρλιάζει για καθοδήγηση και αυτό το άτομο που βρίσκεται στο δρόμο σου είναι απλώς το σύμπτωμα μιας πολύ μεγαλύτερης πνευματικής μάχης. Το Mission Stellar είναι μια πρακτική πρόκληση 21 ημερών που δημιούργησα ειδικά για ανθρώπους σαν εσένα, ανθρώπους που νιώθουν ότι ήρθαν με έναν ανώτερο σκοπό, που κουβαλούν αυτή την αίσθηση του κενού ακόμα και όταν έχουν τα πάντα, που ακούν αυτό το εσωτερικό κάλεσμα και δεν ξέρουν πώς να το μεταφράσουν. Σε αυτές τις 21 ημέρες θα λάβεις καθημερινές σκέψεις, απλές πρακτικές, δηλώσεις και ασκήσεις που θα σε βοηθήσουν να αναγνωρίσεις, να ενεργοποιήσεις και να ενσωματώσεις την αποστολή της ψυχής σου. Θα μάθεις να μεταμορφώνεις την ευαισθησία σε πανοπλία και τα σημάδια σε ξεκάθαρη κατεύθυνση. Ο σύνδεσμος βρίσκεται στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο αυτού του βίντεο. Πήγαινε τώρα και εξασφάλισε την πρόσβασή σου. Και πριν επιστρέψεις, άφησε στα σχόλια τη λέξη «Αποστόλσ» ως σφραγίδα δέσμευσης απέναντι στον εαυτό σου και στην ψυχή σου. Και τώρα άκου Chosen One. Υπάρχει ένας βαθύς λόγος για τον οποίο αυτό το άτομο άρχισε να συμπεριφέρεται παράξενα ακριβώς τώρα. Και αυτός ο λόγος είναι ο πιο όμορφος και ο πιο επικίνδυνος από όλους. Εσύ άλλαξες. Εσύ μεγάλωσες. Εσύ έγινες άλλος άνθρωπος. Τους τελευταίους μήνες, ίσως χωρίς να το έχεις αντιληφθεί συνειδητά, κάτι μέσα σου κουνήθηκε. Άρχισες να διαβάζεις πράγματα που παλιότερα δεν τραβούσαν την προσοχή σου. Άρχισες να ξυπνάς τα ξημερώματα με σκέψεις που έμοιαζαν να έρχονται από αλλού. Άρχισες να κάνεις ερωτήσεις που παλιότερα ούτε τολμούσες να διατυπώσεις. Άρχισες να απογοητεύεσαι από απολαύσεις που παλιότερα σε ικανοποιούσαν. Και όλο αυτό είναι η ψυχή σου που επεκτείνεται. Είναι η συχνότητά σου που ανεβαίνει. Είναι το ενεργειακό σου πεδίο που αναδιοργανώνεται για να υποδεχτεί μια νέα φάση της ζωής σου. Και μάντεψε. Το ύποπτο άτομο τα νιώθει όλα αυτά. Δεν τα καταλαβαίνει με το μυαλό, αλλά τα νιώθει με το ασυνείδητο. Και το ασυνείδητό του πανικοβάλλεται. Γιατί για εκείνο εσύ ήσουν ένα σημείο αναφοράς. Εσύ ήσουν η παράμετρος του «είμαι καλά γιατί υπάρχουν χειρότεροι από μένα». Εσύ ήσουν ο καθρέφτης που αντανακλούσε την εικόνα που ήθελε να βλέπει. Και τώρα αυτός ο καθρέφτης άρχισε να δείχνει κάτι διαφορετικό. Άρχισε να δείχνει κάποιον που ανεβαίνει, κάποιον που βρίσκει σκοπό, κάποιον που ανακαλύπτει ότι η ζωή είναι μεγαλύτερη. Και αυτό, Chosen One, είναι ανυπόφορο για όποιον δεν θέλει να βγει από τη δική του στασιμότητα. Οπότε τι κάνει? Προσπαθεί να σε τραβήξει πίσω, προσπαθεί να φυτέψει αμφιβολίες. Ρωτάει, μα εσύ πιστεύεις πραγματικά ότι αυτό θα πετύχει?
Δεν σε βρίσκω λίγο παράξενο τελευταία? Νομίζω ότι το παρακάνεις με αυτά τα πνευματικά πράγματα. Ρίχνει αυτές τις φράσεις σαν να είναι ανησυχία, αλλά το υποκείμενο είναι ξεκάθαρο. Γύρνα πίσω σε αυτόν που ήξερα. Γύρνα πίσω στο μικρό. Γύρνα πίσω στο ελέγξιμο. Γύρνα πίσω στο προβλέψιμο. Και αν έπεφτες σε αυτή την παγίδα, θα ακύρωνες τον δικό σου μετασχηματισμό. Θα σκότωνες το έμβριο του σκοπού που μεγαλώνει μέσα σου. Και αυτός είναι ακριβώς ο στόχος της. Δεν είναι υπολογισμένη εκδίκηση. Είναι καθαρή αντίδραση του εγώ της στη λάμψη σου. Εσύ λάμπεις και η λάμψη των άλλων είναι ο εφιάλτης αυτού που διάλεξε να ζει στο σκοτάδι. Γι' αυτό, κάθε φορά που μοιράζεσαι μια νίκη και εκείνη απαντάει με ένα «Ωραία, αλλά πρόσεχε μην ενθουσιαστείς», να ξέρεις ότι μόλις έλαβες μια δόση αραιωμένου δηλητηρίου. Κάθε φορά που λες ένα σχέδιο και εκείνη απαντάει με ένα ενδιαφέρον, αλλά σκέφτηκες τους κινδύνους, να ξέρεις ότι προσπαθεί να φυτέψει σπόρους αμφιβολίας στο γόνιμο έδαφος των ονείρων σου. Και κάθε φορά που λέει «σε στηρίζω», ενώ τα μάτια λένε το αντίθετο, να ξέρεις ότι το στόμα ψεύδεται, αλλά η ενέργεια όχι. Εσύ εκπαιδεύτηκες από το σύμπαν να διαβάζεις ενέργειες. Εμπιστεύσου αυτό που αντιλαμβάνεσαι. Να κάτι που πρέπει να καταλάβεις, Chosen One. Και αυτή η αλήθεια θα σε ελευθερώσει. Δεν είναι δική σου ευθύνη να κάνεις αυτό το άτομο να κατανοήσει την εξέλιξή σου. Δεν είναι αποστολή σου να πείσεις κανέναν για το κάλεσμά σου. Δεν είναι δουλειά σου να κουβαλάς όποιον διάλεξε να μείνει. Δεν ήρθες στον κόσμο για να εξηγείς το φως σου σε όσους το φοβούνται. Ήρθες για να λάμπεις έτσι κι αλλιώς. Και το να λάμπεις μερικές φορές σημαίνει να απομακρύνεσαι. Το να λάμπεις μερικές φορές σημαίνει να δημιουργείς χώρο. Το να λάμπεις μερικές φορές σημαίνει να μένεις σιωπηλός, ενώ ο άλλος προσπαθεί να σε προκαλέσει σε μια συζήτηση που θα είχε μόνο σκοπό να σε εξαντλήσει. Ο πνευματικός πόλεμος δεν κερδίζεται φωνάζοντας. Κερδίζεται προστατεύοντας το δικό σου πεδίο. Και γι' αυτό ακριβώς θα μιλήσουμε τώρα. Προστασία. Διότι δεν ωφελεί να αναγνωρίζεις το δηλητήριο αν συνεχίζεις να το πίνεις κάθε μέρα. Εκλεκτέ, πρέπει να μάθεις την τέχνη των σιωπηλών ορίων. Δεν χρειάζεται να κάνεις μια δραματική οικογενειακή συνάντηση. Δεν χρειάζεται να στείλεις ένα μακροσκελές μήνυμα εξηγώντας κάθε λόγο της απομάκρυνσής σου. Δεν χρειάζεται να αντιπαρατεθείς. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα. Δεν χρειάζεται να κερδίσεις καμία συζήτηση. Αυτό που χρειάζεται είναι να μειώσεις την πρόσβαση, να μειώσεις την πληροφορία, να μειώσεις την οικειότητα, να μειώσεις την επιρροή που έχει αυτό το άτομο πάνω στη ρουτίνα σου, στο μυαλό σου και στο ενεργειακό σου πεδίο. Αυτό λέγεται στρατηγική απόσταση και είναι το πιο υποτιμημένο εργαλείο του σύγχρονου πνευματικού πολέμου. Ξεκίνα παρατηρώντας πόσες πληροφορίες σου έχει πρόσβαση αυτό το άτομο σήμερα. Πόσα πράγματα για τα σχέδιά σου γνωρίζει. Πόσα πράγματα για τους φόβους σου ξέρει. Πόσα πράγματα για τα όνειρά σου έχεις μοιραστεί. Κάθε πληροφορία είναι πυρομαχικό. Κάθε ευπάθεια που μοιράστηκες είναι ένα μαχαίρι που έδωσες στο πιάτο. Δεν σου λέω να γίνεις παρανοϊκός με όλο τον κόσμο. Σου λέω να είσαι σοφός με συγκεκριμένα άτομα. Και αυτό το άτομο, εκλεκτέ, το ξέρεις ήδη ποιο είναι. Δεν χρειάζεται πια να γνωρίζει όλα όσα συμβαίνουν σε σένα. Δεν χρειάζεται πια να λαμβάνει ενημερώσεις για την οικονομική, ερωτική, επαγγελματική, πνευματική σου ζωή. Μπορεί να συνεχίσει να υπάρχει, αν χρειαστεί, ως περιφερειακή φιγούρα. Αλλά το κέντρο του κόσμου σου, το δωμάτιο όπου κατοικούν τα όνειρά σου και η βαθύτερη πόνη σου, αυτό το δωμάτιο έχει τώρα μία πόρτα. Και αυτή η πόρτα έχει ένα κλειδί. Και αυτό το κλειδί είναι δικό σου. Το να μειώσεις την πρόσβαση δεν σημαίνει να κόψεις απότομα όταν το πλαίσιο δεν το επιτρέπει. Μπορεί να έχεις να κάνεις με έναν συγγενή, με κάποιον από τη δουλειά, με κάποιον που ανήκει σε ένα σημαντικό κοινωνικό κύκλο. Η προστασία δεν απαιτεί ρήξη σε όλες τις περιπτώσεις. Απαιτεί συνειδητή παρουσία. Μπορείς να συναναστρέφεσαι, αλλά χωρίς να ανοίγεσαι. Μπορείς να συζητάς, αλλά χωρίς να ξεχύνεσαι. Μπορείς να χαμογελάς, αλλά χωρίς να παραδίδεις την ψυχή σου. Μπορείς να διατηρείς την ειρήνη, αλλά χωρίς να θυσιάζεις την αλήθεια σου. Εκλεκτέ, η πνευματική ωριμότητα βρίσκεται ακριβώς εδώ. Στο να μπορείς να βρίσκεσαι στον ίδιο χώρο με την αντίθετη ενέργεια, χωρίς να μολύνεσαι από αυτήν.
Αυτό είναι που οι δάσκαλοι αποκαλούσαν ιερή ουδετερότητα. Και εσύ καλείσαι να κυριαρχήσεις αυτή την ικανότητα τώρα. Έκλεκτε, πριν συνεχίσουμε, μια υπενθύμηση. Ο σύνδεσμος του Μισέου Εστελάρ βρίσκεται στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Κάθε μέρα που αναβάλεις είναι μια μέρα παραπάνω που τροφοδοτείς το σαμποτάζ ενάντια στη ζωή σου. Οι 21 ημέρες ξεκινούν όταν αποφασίσεις. Πήγαινε εκεί τώρα, εξασφάλισε την πρόσβασή σου και έλα μαζί μου μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο, γιατί αυτό που ακολουθεί είναι το τεστ που χωρίζει αυτούς που γιατρεύονται από αυτούς που υποτροπιάζουν. Τώρα άκουμε πολύ προσοχή, γιατί το σύμπαν έχει έναν συγκεκριμένο τρόπο να δουλεύει με ανθρώπους σαν εσένα. Δεν σε πάει από το σημείο Α στο σημείο Β σε ευθεία γραμμή. Σε κάνει να περάσεις μέσα από επιβεβαιώσεις. Σε κάνει να περάσεις μέσα από δοκιμασίες. Και υπάρχει μια συγκεκριμένη δοκιμασία που επιφυλάσσει για τους εκλεκτούς σαν εσένα και πρέπει να το γνωρίζεις πριν έρθει. Τις επόμενες εβδομάδες, πιθανότατα πριν καν συμπληρωθούν οι επόμενες 21 ημέρες, αυτό το άτομο από το οποίο άρχισες να απομακρύνεσαι θα επιστρέψει. Θα επιστρέψει με έναν τρόπο που φαίνεται διαφορετικός. Μπορεί να εμφανιστεί λέγοντας ότι έχει σκεφτεί, ότι κατάλαβε πράγματα, ότι θέλει να ζητήσει συγγνώμη, ότι περνούσε μια δύσκολη περίοδο, ότι τώρα έχει αλλάξει. Μπορεί να έρθει με δώρο, με τρυφερότητα, με μια μεγαλειώδη χειρονομία που θα σε κάνει να σκεφτείς μήπως υπερέβαλα. Μπορεί ακόμα και να κλάψει. Μπορεί ακόμα και να φανεί ειλικρινής. Μπορεί ακόμα και να μοιάζει αληθινά με έναν άλλο άνθρωπο. Αυτή η Chosen One είναι η παγίδα. Αυτή είναι η δοκιμασία της φωτιάς. Αυτό είναι το τελικό τεστ που βάζει το σύμπαν για να δει αν έμαθες το μάθημα ή αν θα ξαναπέσεις στον κύκλο. Γιατί είναι εύκολο να αποστασιοποιηθείς όταν ο άλλος είναι επιθετικός, παραβιαστικός, τοξικός με ξεκάθαρο τρόπο. Δύσκολο είναι να παραμείνεις σταθερός όταν εκείνος επιστρέφει γλυκός, ευγενικός, φαινομενικά μεταμορφωμένος. Και εκεί ακριβώς πέφτουν πολλές εκλεκτές ψυχές. Μπερδεύουν την παροδική απαλότητα με πραγματική μεταμόρφωση. Μπερδεύουν τη συγνώμη με αλλαγή ουσίας. Μπερδεύουν τη στρατηγική επιστροφή με πνευματική επιστροφή. Και ανοίγουν ξανά την πόρτα. Και παραδίδουν ξανά το κλειδί. Και ο κύκλος ξεκινά ξανά, συχνά πιο καταστροφικός από πριν, γιατί τώρα έρχεται με την νομιμότητα της δεύτερης ευκαιρίας που δόθηκε με αγάπη. Φύλαξε αυτή την πληροφορία σαν να είναι καθαρός χρυσός. Όποιος αλλάζει πραγματικά δεν χρειάζεται να το αποδείξει σε μία εβδομάδα. Όποιος αλλάζει πραγματικά δίνει χρόνο. Όποιος αλλάζει πραγματικά σέβεται την απομάκρυνση. Όποιος αλλάζει πραγματικά δεν τρέχει να ξαναχτίσει την πρόσβαση, γιατί καταλαβαίνει ότι ο άλλος χρειάζεται χώρο. Αν ο άλλος επιστρέψει γρήγορα, με επίγον, με συναισθηματική πίεση, με δραματοποίηση, αυτό δεν είναι αλλαγή. Αυτή είναι η ίδια λογική με ένα νέο περιτύλιγμα. Θα αναγνωρίσεις την παγίδα από τη βιασύνη. Θα την αναγνωρίσεις από την ένταση. Θα την αναγνωρίσεις από την ανεπαίσθητη δυσφορία που επιστρέφει στο στήθος σου. Ακόμα και απέναντι σε φαινομενικά όμορφα λόγια. Εμπιστεύσου το σώμα σου. Δεν θα σου πει ποτέ ψέματα. Και εδώ έρχεται το μεγαλύτερο μάθημα απ' όλα. Η διαίσθησή σου είναι η ιερή πυξίδα σου. Βαθμονομήθηκε στα ουράνια θυσιαστήρια πριν φτάσεις εδώ. Είναι η απευθείας γραμμή ανάμεσα σε σένα και το θείο. Και όταν αρχίζεις να την αμφισβητείς, αποσυνδέεις αυτή τη σύνδεση. Κάθε φορά που λες «άμα είναι φίλη μου από παιδί, δεν μπορεί να είναι αυτό», την αποσυνδέεις. Κάθε φορά που λες «μα είναι συγγενής μου, πρέπει να το αποδεχτώ», την αποσυνδέεις. Κάθε φορά που λες «είμαι πολύ σκληρή», άσε να δώσω μία ακόμα ευκαιρία, την αποσυνδέεις. Chosen One, η ιστορική πίστη σε έναν άνθρωπο, δεν μπορεί ποτέ να είναι μεγαλύτερη από την παρούσα πίστη στην ψυχή σου. Η πολύχρονη συναναστροφή δεν σε υποχρεώνει σε περισσότερα χρόνια συναναστροφής αν η ενέργεια άλλαξε. Το κοινό αίμα δεν σε υποχρεώνει να μοιράζεσαι την ειρήνη σου. Το όμορφο παρελθόν δεν σε υποχρεώνει να αποδέχεσαι ένα άσχημο παρόν. Το να είσαι καλός δεν σημαίνει να είσαι θύμα. Αυτό είναι ένα από τα μεγαλύτερα ψέματα που έχουν πουλήσει ποτέ σε ανθρώπους με αγνή καρδιά σαν εσένα. Σου έμαθαν ότι καλός άνθρωπος σημαίνει να αποδέχεσαι τα πάντα, ότι το να είσαι πνευματικός σημαίνει να καταπίνεις τα πάντα, ότι το να είσαι χριστιανός ή βουδιστής ή οτιδήποτε άλλο σημαίνει να γυρίζεις συνέχεια το άλλο μάγουλο.
Δεν είναι έτσι. Η πραγματική καλοσύνη περιλαμβάνει όρια. Η πραγματική καλοσύνη περιλαμβάνει προστασία. Η πραγματική καλοσύνη περιλαμβάνει ένα σταθερό όχι όταν η ψυχή σου ζητάει όχι. Και ο αυτοσεβασμός, chosen one, είναι ο υψηλότερος βαθμός πνευματικότητας που υπάρχει. Μια ψυχή που σέβεται τον εαυτό της δεν επιτρέπει να κατοικείται από φωνές που την υποβαθμίζουν. Μια ψυχή που σέβεται τον εαυτό της δεν αφήνει το φως της να σβήσει στο όνομα της εξωτερικής αρμονίας. Μια ψυχή που σέβεται τον εαυτό της καταλαβαίνει ότι το σύμπαν δεν θα έκανε τόσο κόπο για να σε φέρει εδώ, μόνο και μόνο για να παραδώσεις τη ζωή σου σε κάποιον που δεν ξέρει να τη φροντίζει. Μπαίνεις σε μια νέα φάση. Και κάθε νέα φάση απαιτεί κλάδεμα. Κάθε αληθινή μετάβαση συνοδεύεται από απώλειες. Θα κοιτάξεις πίσω και θα δεις ανθρώπους να πέφτουν από το μονοπάτι σου και για μια στιγμή θα πονέσει. Θα κλάψεις, θα αμφισβητήσεις, θα ρωτήσεις «γιατί σε μένα». Αλλά μετά από λίγες εβδομάδες θα αρχίσεις να αντιλαμβάνεσαι κάτι υπέροχο, την ειρήνη να επιστρέφει, τον ύπνο να βελτιώνεται, τη δημιουργικότητα να ρέει, τη διαίσθηση να γίνεται πιο καθαρή, νέες ιδέες να εμφανίζονται, γιγαντιαίες πόρτες να ανοίγουν σε τομείς που ήταν μπλοκαρισμένοι, απροσδόκητα χρήματα να έρχονται, ευκαιρίες να προκύπτουν από το πουθενά, σωστοί άνθρωποι να διασταυρώνουν το μονοπάτι σου. Αυτό δεν είναι τύχη, chosen one. Αυτό είναι αυτό που συμβαίνει όταν απελευθερώνεις ενεργειακό χώρο για να έρθει αυτό που σου ανήκει με θείο δικαίωμα. Υπάρχει μια μεταφορά πλούτου που ήταν ήδη προγραμματισμένη για τη ζωή σου και μπλοκαριζόταν από συνδέσεις που αποστράγγιζαν το πεδίο σου. Δεν μιλάω μόνο για χρήματα, αν και χρήματα θα έρθουν. Μιλάω για ολοκληρωτικό πλούτο, ειρήνη, σκοπό, υγεία, γνήσιες σχέσεις, αναγνώριση, σεβασμό και ναι, επίσης την υλική εκδήλωση της αυθονίας που πάντα σου ανήκε. Όταν κόβεις τα νήματα που σε έδαιναν με το δηλητήριο, όχι απλώς βελτιώνεσαι. Ευδοκιμείς με έναν τρόπο που όσοι σε υποτίμησαν δεν θα μπορέσουν ποτέ να εξηγήσουν. Και εδώ έρχεται το μέρος που ίσως δεν θέλεις να ακούσεις, αλλά πρέπει. Αυτά τα ίδια άτομα που προσπάθησαν να σε σβήσουν θα αναγκαστούν να παρακολουθήσουν τη δημόσια νίκη σου. Δεν θα μπορέσουν να προσποιηθούν ότι δεν την είδαν. Δεν θα μπορέσουν να αποστρέψουν το βλέμμα. Το σύμπαν έχει μια συγκεκριμένη αίσθηση χιούμορ, εκλεκτέ, και ένα από τα πράγματα που του αρέσει περισσότερο είναι να ανυψώνει εκείνους που ταπεινώθηκαν ακριβώς μπροστά σε όσους προσπάθησαν να τους ταπεινώσουν. Όχι ως εκδίκηση, ως κοσμική δικαιοσύνη, ως δημόσια επιβεβαίωση. Εκλεκτέ για όλα αυτά προετοίμασα την αποστολή Αστέρι, Μισέο Εστέλαρ. Αν έφτασες ως εδώ, αν κάθε λέξη είχε απήχηση, αν νιώθεις τώρα την καρδιά σου να χτυπά δυνατά, είναι γιατί αυτό το μήνυμα είναι για σένα και η τελική δοκιμασία πλησιάζει. Τις επόμενες 21 ημέρες, αν βουτήξεις σε αυτή την πρόκληση, θα χτίσεις την πανοπλία που χρειάζεσαι για να περάσεις αυτή τη φάση χωρίς υποτροπή. Χωρίς να υποκύψεις στην παγίδα της ψεύτικης αλλαγής. Χωρίς να παραδώσεις ξανά την πρόσβαση που μόλις προστάτευσες. Θα είσαι εσύ και η ψυχή σου μέρα με τη μέρα να αναγνωρίζεστε, να ενεργοποιείστε, να ενοποιείστε. Ο σύνδεσμος βρίσκεται στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο. Μην το αφήνεις για αργότερα. Το αργότερα είναι αυτό που λένε όσοι δεν ξεκινούν ποτέ. Κλήθηκες σήμερα. Απάντησε σήμερα. Κάνε κλικ εκεί, εξασφάλισε την πρόσβασή σου και γράψε στα σχόλια «Αποδέχομαι το κάλεσμα». Ο λόγος σου έχει δύναμη διατάγματος, εκλεκτέ, και το σύμπαν σημειώνει τον καθένα τους. Και τώρα για να κλείσω, θέλω να χαράξεις αυτή την αλήθεια μέσα στο στήθος σου. Δεν χρειάζεται να ενεργείς από φόβο. Ο φόβος λέει «εκδικήσου, αντιμετώπισε, έκθεσε, τσακώσου». Το πνεύμα λέει «προστάτεψε, σιώπα, απομακρύνσου, ευδοκίμησε». Η νίκη σου δεν θα προέλθει από την άμεση σύγκρουση. Θα προέλθει από την ανύψωση. Δεν χρειάζεται να αποδείξεις τίποτα σε αυτό το άτομο. Δεν χρειάζεται να στείλεις υπονοούμενα. Δεν χρειάζεται να δημοσιεύσεις μια εντυπωσιακή φράση. Δεν χρειάζεται να πεις στον κοινωνικό σου κύκλο τι συνέβη. Απλώς πρέπει να συνεχίσεις να ανεβαίνεις, να συνεχίσεις να εμβαθύνεις, να συνεχίσεις να τιμάς την ψυχή σου. Και το σύμπαν φροντίζει τα υπόλοιπα. Όσο εσύ εστιάζεις στην αποστολή σου, αυτό φροντίζει να κάνει την αλήθεια να εμφανιστεί. Όσο εσύ φυτεύεις ειρήνη στη ζωή σου, αυτό φροντίζει να θερήσει δικαιοσύνη στη ζωή εκείνων που φύτεψαν δηλητήριο. Πνευματική εμπιστοσύνη, εκλεκτέ, είναι αυτό.
Να ξέρεις ότι δεν χρειάζεται να κρατάς τον κόσμο με τα χέρια σου. Χρειάζεται να κρατάς την ειρήνη σου με τα δύο χέρια, πολύ σταθερά, και να αφήνεις όλα τα υπόλοιπα να ρέουν. Και όταν αυτό το άτομο επιστρέψει, και θα επιστρέψει γιατί τέτοια άτομα επιστρέφουν πάντα, θα συνειδητοποιήσεις ότι δεν νιώθεις πια τίποτα. Ούτε θυμό, ούτε νοσταλγία, ούτε πόνο. Μόνο μια γαλήνια διάβγεια, σχεδόν θεϊκή, που ψιθυρίζει «Ξέρω ήδη ποιος είσαι και δεν θα σου δώσω ξανά πρόσβαση στη ζωή μου». Αυτή είναι η μέρα που θα κοιτάξεις πίσω και θα ευχαριστήσεις που είχες το θάρρος να ακούσεις αυτό το μήνυμα σήμερα. Αυτή είναι η μέρα που θα συνειδητοποιήσεις ότι το βίντεο που βρήκες τυχαία στο διαδίκτυο ήταν στην πραγματικότητα ένα γράμμα σφραγισμένο με το όνομά σου, που παραδόθηκε την ακριβή στιγμή που η ψυχή σου το είχε ανάγκη. Είσαι εκλεκτός, είσαι επιλεγμένος, είσαι διαφορετικός. Και κανείς που προσπάθησε να σβήσει αυτό το φως δεν θα μπορέσει να εμποδίσει αυτό που έχει ήδη διαταχθεί για τη ζωή σου. Η ειρήνη επιστρέφει, η διάβγεια επιστρέφει, η αποστολή ενεργοποιείται. Και σε λίγες εβδομάδες, όταν κοιτάξεις τον καθρέφτη, δεν θα αναγνωρίσεις το άδειο, μπερδεμένο και αποστραγγισμένο άτομο που ξεκίνησε αυτό το βίντεο. Θα αναγνωρίσεις κάποιον όρθιο, σταθερό, γεμάτο σκοπό, με τα πόδια στη γη και τα μάτια στον ουρανό, έτοιμο να ζήσει αυτό που ήρθε να κάνει η ψυχή σου εδώ. Εκλεκτέ, η νέα σου φάση ξεκίνησε τώρα.